Φωτεινή Κούρτη Χρήστου, κεραμίστρια. Πες μας Φωτεινή, πότε ξεκίνησες? 1985 ήταν η αρχή. Πήρα ένα τουρκοκυπριακό σπίτι, αγόρασα έναν τροχό, μετά το καμίνι μου και άρχισα. Πού σπούδασες, πού εκπαιδεύτηκες? Εκπαιδεύτηκα, σπούδασα στο Leeds. Στην Αγγλία. Στην Αγγλία. Πριν όμως είχα κάνει άλλες σπουδές στην τέχνη και αυτό ήταν πολύ εύκολο για μένα να παρακολουθήσω μόνο ένα χρόνο κεραμικής και δυσκολεύτηκα φυσικά στην αρχή. Είχα τους καλούς συναδέλφους που με βοηθούσαν και τους ευχαριστώ, και τον Βάσο, και τον Σταύρο, και τον Φώτο. Με πολύ διάβασμα τελικά κατάφερα να μιλήσω. Οι δυσκολίες που αντιμετώπιζες ήταν όσον αφορά τις τεχνικές, τα ειδικά, στην αρχή ήταν και τα πρακτικά, ήταν και η διάθεση, δεν υπήρχαν πουθενά να δοθούν. Λίγοι τόποι εδέχονταν, η κεραμική σχεδόν δεν την ήξερε στα καταστήματα, έφερνα μόνο από το εξωτερικό, δεν ήξεραν τίποτε. Σιγά σιγά όμως, με τους άλλους συναδέλφους, προωθήσαμε τα. Ήταν εποχή που ήταν καλές εποχές. Ήταν καλές εποχές. Εγώ, επειδή εργαζόμουν μόνη μου, δεν είχα πρόβλημα διάθεσης. Εννοείς την πίεση της παραγωγής? Ναι. Και δεν είναι το ίδιο όπως ένας άντρας που συντηρεί το σπίτι του. Ναι. Γι' αυτό ήταν πολύ, νομίζω, πιο εύκολο από τους άντρες συναδέλφους. Ναι. Με την εκπαίδευση να ασχοληθήκες καθόλου? Ναι, είχα κάνει και στα δημοφωτικά της κυβερνήσεως μαθήματα και από ιδιωτικά στο εργαστήριο. Μετά σταμάτησα, αλλά τώρα σκέφτομαι να ξαναρχίσω. Οι μαθητές ποιοι ήταν, ας πούμε, ήταν άνθρωποι που ενδιαφέρονταν να μάθουν την τέχνη, ήταν άνθρωποι που έχουν να πούν να περάσουν το άνθρωπο? Είχε από όλες τις κατηγορίες. Ήταν ανθρώπους που πραγματικά ενδιαφέρονταν για την τέχνη. Είχε ανθρώπους που ήθελαν να απασχοληθούν για μερικές ώρες και ήταν οι χειρότεροι μαθητές. Και υπήρχαν και σαν καθηγητές ή δάσκαλοι που ήθελαν να μάθουν κάτι περισσότερο. Ναι. Γενικά όμως, πιστεύω ότι την τέχνη της κεραμικής ο κόσμος στην Κύπρο δεν την καταλαβαίνει, δεν ξέρει. Δηλαδή, παλιά φυσικά έτυχε μου να με ρωτούν εάν οι αληθοί μου φκαίνουν. Ναι. Δηλαδή, ο κόσμος και ήταν μορφωμένος. Ο κόσμος δεν έμαθε ότι πέραν από την παραδοσιακή κεραμική υπάρχει και εκτός που τις κούρσες υπάρχουν και η κεραμική. Ή αν τους πεις είμαι κεραμίστρια, σου κάνεις κεραμίδια ή κάνεις κούρσες. Είναι θέμα παιδείας, φαίνεται. Ναι, δεν ξέρω γιατί δεν προωθείται από το Υπουργείο, δεν κάνουν μαθήματα καθόλου. Στην τέχνη, παραδείγματος χάρη, μπορούν να μιλήσουν οι καθηγητές για την τέχνη της κεραμικής. Φαίνεται ότι δεν συμβαίνει κάτι τέτοιο. Οι νέοι ποια είναι αντίληψη που είχαμε για την κεραμική? Διότι οι νέοι σίγουρα έχουν άλλον τρόπο σκέψης σε σχέση με τους παλιότερους. Φαντάζομαι ήταν πιο εύκολο να δεχτούν τις νέες τεχνοτροπίες και τις νέες καλλιτεχνικές τάσεις των κεραμιστών. Ναι, οι νέοι αποδέχονται πιο εύκολα την κεραμική, νομίζω, γιατί και λόγω του ότι οι περισσότεροι έχουν σπουδάσει στο εξωτερικό και είναι πιο μορφωμένοι, ξέρουν καλύτερα. Πιστεύεις ότι υπάρχει προοπτική ώστε οι νέοι να ακολουθήσουν το επάγγελμα, να διδαχθούν από τους παλαιότερους, να κερδίσουν πολλές εμπειρίες, τη γνώση? Παλαιότερα στην Αμόχωστον υπήρχε, στην τεχνική σχολή δηλαδή πριν το 1974 υπήρχε σχολή που διδάσκεται. Αντιλαμβάνεστε ότι τότε ο κόσμος
έστω τουλάχιστον οι οικογένειες των παιδιών που ήταν, μαθαίναν την κεραμική. Τώρα δεν διδάσκονται στο σχολείο. Νομίζω ότι ο κόσμος δεν μαθαίνει τόσο, εκτός τούτους που ταξιδεύουν, που πάνε στο εξωτερικό, τώρα έχει άλλους τρόπους να, άμα ενδιαφέρεται κάποιος να μάθει. Είναι φαντάζομαι οι παλαιότεροι κεραμές που έχουν συσσωρώσει τεράστιες εμπειρίες και τεχνικές και καλλιτεχνικές που θα μπορούσαν να μεταδώσουν. Το θέμα είναι ότι δεν υπάρχει πολύ προοπτική, δηλαδή εκτός από καλλιτεχνικά και αυτό τώρα με την κρίση, νομίζω ότι και τα νέα παιδιά απογοητεύονται με το όλο σύστημα. Άμα δεν υπάρχει βοήθεια πουθενά από την κυβέρνηση, κάπου στερούν. Όμως, μέσα από κάποια σεμινάρια, διαλέξεις ή παρουσιάσεις της σύγχρονης κεραμικής τέχνης. Σίγουρα βοηθούν. Και οι εκθέσεις και τα σεμινάρια και οτιδήποτε προβολή. Αν είχαμε κάποια βοήθεια των Υπουργείων Παιδείας, κάποια επιτροπή τέλος πάντων που ενδιαφέρονται για τα καλλιτεχνικά, είναι ευπρόσδεκτη. Πώς βλέπεις τον ρόλο που μπορεί να παίξει ο Σύνδεσμος Κεραμιστών Κύπρου σε σχέση με την εκπαίδευση και την κατάρτιση νέων παιδιών? Ο Σύνδεσμος είναι πρόθυμος να βοηθήσει τους νέους ή με διαλέξεις ή με εκμάθηση μαθημάτων, επιδείξεις τεχνικής, όπως κάνουμε διάφορα σεμινάρια για ανοιχτά στα εργαστήρια, να έρθει ο κόσμος ή με μια βοήθεια από το Υπουργείο, να... Νομίζω όλοι οι καλλιτέχνες είναι πρόθυμοι να βοηθήσουν και να είναι... Έχετε σαν σύνδεσμος εκπαιδευτικά προγράμματα? Έχουμε και φέρνουμε και από το εξωτερικό άλλους συναδέλφους και ήδη εμείς, οι Κύπροι, τακτικότητα. Νομίζω ότι μια καλή συνεργασία θα μπορούσαν να προσφέρουμε αρκετά. Διότι είμαστε όλοι αρκετά μεγάλοι, έχουμε πείρα χρόνο δουλειάς και σπουδές που μπορούμε να αποδώσουν οι γνώσεις μας να πάνε στους νεότερους.